Ο Σύλλογος Θεραπευτικής Κολύμβησης Υπόκαμπος δραστηριοποιείται στο Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο Αθηνών και είναι μια μη κερδοσκοπική εταιρεία. Παρέχει υψηλής ποιότητας υπηρεσίες σε ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Η κοινωνικοποίηση και η κοινωνική συμπερίληψη είναι πρωταρχικό μας μέλημα και γι' αυτό ακριβώς το λόγο έχει επιλεγεί ένα κολυμβητήριο που στο ίδιο ακριβώς μέρος γυμνάζονται άτομα κάθε ηλικίας αλλά και κολυμβητικού επίπεδου. Επιπλέον, εκτός από την εθελοντική δράση μας και την κατά περίπτωση υποστήριξη οικογενειών που βρίσκονται σε κάποια δυσκολία, στο Σύλλογο Υπόκαμπο παρέχουμε εκπαίδευση νέων επαγγελματιών καθώς επίσης και εποπτεία. Η θεραπευτική δράση του νερού βασίζεται στις αρχές και στις ιδιότητές του και έτσι σε συνδυασμό με την αξιολόγηση και με το ατομικό πλάνο παρέμβασης, οι ασκούμενοι μπορεί να κερδίσουν ψυχικά, σωματικά και νοητικά ωφέλη. Η θεραπευτική κολύμβηση απευθύνεται σε άτομα από 2 μηνών και πάνω έως και την τρίτη ηλικία. Έχουμε τις πνευματικές αναπηρίες όπως είναι το φάσμα του αυτισμού και η νοητική υστέρηση και δουλεύουμε με τα άτομα που ανήκουν σε αυτές τις κατηγορίες. Ωστόσο, έχουμε και τις σωματικές αναπηρίες όπως είναι οι μυϊκές δυστροφίες, έχουμε τις κακώσεις νοτιαίου μυελού, έχουμε εγκεφαλικά επεισόδια, έχουμε άλλες νευρολογικές παθήσεις και αυτοάνοσα νοσήματα, καθώς μπορούμε να κάνουμε και αποκατάσταση σε άτομα μετά από χειρουργία, από αρθροπλαστικές και από τραυματισμούς που μπορεί να υπάρχουν. Ο κάθε ασκούμενος περνάει από ένα πρόγραμμα αξιολόγησης όπου αξιολογούνται οι κινητικές του δεξιότητες, η ευχέρειά του με το νερό και προσαρμόζουμε ένα εξατομικευμένο πρόγραμμα προσαρμοσμένο ειδικά για τις ιδιαιτερότητες του κάθε ασκούμενου. Ο Σύλλογος Λογοθεραπευτικής Κολύμβησης Υπόκαμπος, σε συνεργασία με το Κέντρο Ειδικών Θεραπείων ASLT Center, παρέχουν το πρόγραμμα λογοθεραπευτικής παρέμβασης στο νερό ASLT Program. Το ASLT Program αποτελεί το πρώτο πρόγραμμα λογοθεραπευτικής παρέμβασης στο νερό παγκοσμίως με ερευνητικά δεδομένα. Η εκμετάλλευση του υγρού στοιχείου και των χαρακτηριστικών του όπως η άνοση, η θερμότητα και η υδροστατική πίεση συμβάλλουν στην επίτευξη μέγιστων αποτελεσμάτων συγκριτικά με τα κλασικά λογοθεραπευτικά προγράμματα παρέμβασης που λαμβάνουν χώρα σε αίθουσα.